Δεν έχεις πίστη όταν τα στάχια σου προσμένεις να γίνουν σιτάρι, κι απ' τα καρπόδεντρη που κέντρωσες προσμένεις καρπερόβλαστάρι. Πίστη έχεις όταν απ' το χέρσωμα κι απ' τα άστρα αποκαμμένα ξύλα προσμένεις τους καρπούς ολόδροσους και κατά πράσινα τα φύλλα. Δεν έχεις πίστη όταν τα απόβραδο προσμένεις να προβάλλουν τα άστρα και με του πέτεινου του λάλημα να θέσει αυγήροδο γελάστρα. Πίστη έχεις όταν ως αλόγιστο και πλάνο νου σου κι αν το ξέρει προσμένεις ήλιο τα μεσάνυχτα κι αστρόφεγγια το μεσημέρι. Δεν έχεις πίστη όταν πιστεύοντας πρώτα στην κρίση και τη γνώση. Δεν έχεις πίστη όταν την πίστη σου στο λογικό έχεις θεμελιώσει. Πίστη έχεις όταν κάθε όνειρο πάβει στο βωμό της τάμα, κι αν κάποιο τάμα σου είναι αδύνατο προσμένεις να γίνει το